Σήμερα σας έχω μια υπέροχη συνταγή Dubai Chocolate Cheesecake. Χωρίς ψήσιμο, με διαφορετικές τρώες από γεύσεις και αρώματα που απλά θα το λατρέψετε. Σε ένα πολυκόφτη θα θρηματίσω 300 γραμμάρια μπισκότα από την Bear με σοκολατένια γεύση. Ρίχνω 130 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο και ανακατεύω πάρα πολύ καλά να ενσωματωθεί το βούτυρο μαζί με τα μπισκότα. Σε μια αποσπόμενη φόρμα 26 εκατοστών έχω βάλει λαδόκολλα και στον πάτο και στα πλαϊνά. Ρίχνω το μείγμα από το μπισκότο μέσα στη φόρμα. Θα το στρώσω με μια σπάτουλα πάρα πολύ καλά και με τον πάτο ενός ποτηριού θα πατήσω πάρα πολύ καλά. Και το βάζω στο ψυγείο μέχρι που να κάνουμε την επόμενη στρώση. Θα ψιλοκόψω 200 γραμμάρια κανταΐφι. Σε ένα τηγάνι βαθύ θα ανοίξω τη φωτιά μου σε χαμηλή θερμοκρασία. Θα ρίξω 100 γραμμάρια βούτυρο. Θα ρίξω το κανταΐφι μέσα και θα το καβουρδίσω μέχρι που να πάρει ένα χρυσαφί χρώμα. Έχουμε δώσει χρώμα στο κανταΐφι, θα το ρίξω σε ένα μπολ. Κοιτάξτε πόσο χρυσαφένιο είναι, έτσι. Θα ρίξω 300 γραμμάρια πραλίνα φυστικιού και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Με ένα κουτάλι θα βάλω το μείγμα προσεκτικά σε όλη την επιφάνεια. Πολύ ωραία, το έχουμε στρώσει πάρα πολύ καλά. Θα το αφήσω τώρα στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε τη σοκολατένια κρέμα. Σε ένα μπολ θα ρίξω 2 κουτάκια μόρφα τσόκο που θα μας δώσει μια υπέροχη γεύση και υφή στο γλυκό μας. Συνεχίζουμε ρίχνοντας 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 300 γραμμάρια τυρί κρέμα και χτυπάω πάρα πολύ καλά να αφρατέψει το μείγμα. Και η κρέμα έχει γίνει τέλεια. Και θα βάλω την κρέμα από πάνω. Το μόρφα τσόκο είναι αυτό που θα μας δώσει τέλεια συνοχή στο γλυκό μας. Έτσι, θα μας δώσει μια βελούδινη κρέμα και πάρα πολύ γευστική. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στα βίντεο μας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο ωραίες συνταγές. Πολύ ωραία. Τώρα θα πάει η σπάτουλα στα άπλυτα και το βάζω στο ψυγείο για 2 με 3 ώρες. Το cheesecake είναι έτοιμο, έχει κρυώσει και τώρα πάμε να ρίξουμε το γλάσο. Για το γλάσο θα χρειαστείτε 100 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος, 50 γραμμάρια γάλα και θα το λιώσετε σε φούρνο μικροκυμάτων για 1 λεπτό. Κουνήστε να πάει έτσι παντού το γλάσο. Και τέλος θα γαρνίρω με τριμμένο φιστίκι εκείνης. Και το Dubai Chocolate Cheesecake είναι έτοιμο. Πάμε να το ξεφορμάρουμε. Πω! Περιμένω φίλοι μου να το φτιάξετε για να μου πείτε τις εντυπώσεις σας κάτω στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας!